Φίλοι μου κομμωτές, η σημερινή ερώτηση είναι από μια συνάδελφό σας, η οποία με ρώτησε: έχω μία επιχείρηση και θέλω να την πουλήσω. Ποια είναι η αξία της? Και με παρακάλεσε να δω την επιχείρησή της και να της πω πόσο περίπου θα μπορούσε να την πουλήσει. Σίγουρα ήρθα σε επαφή μαζί της, είδα το κομμωτήριο. Το ζητούμενο είναι το εξής: από τη στιγμή που αποφασίζει κάποιος να πουλήσει μία επιχείρηση, η επιχείρηση αυτή, η κοστολόγηση της, δηλαδή πόσο κοστίζει αυτή η επιχείρηση, εξαρτάται από το κέρδος που κάνει αυτή η επιχείρηση. Δεν γνώριζε να μου πει ποιο είναι το κέρδος που έχει αυτή η επιχείρηση. Δεν είχε δηλαδή οικονομικά στοιχεία, και αυτό είναι σοβαρό. Δηλαδή το ότι μου ανέφερε ότι είναι μια επιχείρηση πολλών ετών, ότι έχει ένα πελατολόγιο περίπου 2.000 ατόμων, ότι έχει προσωπικό 5 άτομα κτλ. Αυτό δεν μας λέει κάτι. Γιατί κάποιος όταν θα πληρώσει κάποια λεφτά, αγοράζει κάτι, θέλει να ξέρει τι κέρδος έχει αυτή η επιχείρηση και πότε θα κάνει την απόσβεσή της. Άρα λοιπόν δεν έχει σημασία πόσο χρόνια έχουμε, πόσο προσωπικό έχουμε, την εμπειρία μας, το πελατολόγιο που έχουμε φτιάξει κτλ. Γιατί αυτό δεν μετράει σε κάποιον ο οποίος θέλει να αγοράσει. Προσέξτε λοιπόν, αν θέλετε να έχει η επιχείρησή σας μία αξία, θα πρέπει να αρχίσετε αυτή την αξία να την μετράτε στο κομμωτήριο, θα πρέπει να κρατάτε οικονομικά στοιχεία, έτσι ώστε και φυσικά να μπορείτε να βγάζετε κέρδος, γιατί αυτό μετράει σε μία επιχείρηση όταν θέλουμε να την πουλήσουμε ή όταν και υπάρχει αυτή η επιχείρηση. Μπορεί να θέλει αύριο μεθαύριο να μπει κάποιος συνεταίρος μέσα, μπορεί να θέλει να πάρει ένα ποσοστό. Οτιδήποτε είναι, αυτό που μετράει είναι το κέρδος. Τι κέρδος κάνει αυτή η επιχείρηση. Αυτό είναι το περιουσιακό της στοιχείο. Το άλλο απλώς είναι αν ο εξοπλισμός του κομμωτηρίου πόσο μπορεί να κοστίσει, και ούτε οι πελάτες μετράνε σαν αξία, γιατί κάποιος θα σου πει: «ΟΚ, έχεις 1.000 πελάτες, τι κέρδος έχεις από αυτούς τους 1.000 πελάτες?» Αυτά λοιπόν για σήμερα. Γράφετε τις ερωτήσεις σας, ό,τι ακριβώς θέλετε, και να μπορέσουμε να απαντήσουμε, και το όνομά σας και από πού είστε. Ευχαριστώ πολύ.